Σήμερα βρισκόμαστε στα Λευκάκια και έχουμε κατά αποκλειστικότητα να σας δείξουμε μια πετρόχτιστη μονοκατοικία 142 τετραγωνικών μέτρων μέσα σε ανεξάρτητο οικόπεδο εντός του οικισμού 437 τετραγωνικών μέτρων. Η μονοκατοικία αυτή επεκτείνεται σε δύο επίπεδα. Συνολικά έχουμε 3 υπνοδωμάτια, εκ των οποίων το ένα στο ισόγειο, 2 μπάνια, ένα σε κάθε επίπεδο συν χώρο πλησταριού, ξεχωριστό χώρο κουζίνας με πρόσβαση σε μεγάλη βεράντα. Πρόκειται για κατασκευή του 2022 και η κατοικία συνολικά βρίσκεται σε εξαιρετική κατάσταση. Κάποια από τα βασικά χαρακτηριστικά της ιδιοκτησίας αυτή είναι η ενεργειακή κλάση Α. Διαθέτει αντλία θερμότητας με ενδοδαπέδια θέρμανση και κεντρική μονάδα κλιματισμού σε κάθε χώρο, μεγάλες εντυχισμένες μονόφυλλες ντουλάπες σε κάθε υπνοδωμάτιο. Περιμετρικά το οικόπεδό μας είναι οριοθετημένο με πέτρινη μάντρα και περίφραξη τύπου deck, καθώς επίσης και μεσογειακού τύπου δέντρο φυτεύσης, δημιουργώντας ένα πανέμορφο περιβάλλον.